Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα είμαι πάλι με τον Κώστα και μόλις μπήκε join the game and now. Πού είσαι Κώστα? Εγώ πήγα κάπου αλλού. Στον Μποτσό είσαι ρε, είσαι από εκεί Βοήθησέ με να με βρει. Γιατί πολύ βροχή και πολύ. Τώρα θα σε βρω. Περίμενε γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί σκελετοί. Σκελέτια. Και δεν βλέπω και καλά στη βροχή. Μισό. Είσαι πολύ μακριά. Πώς να με σκότωσες εσύ θες. Όχι, δεν σε έχω σκοτώσει, αφού θα ξαναβρει με τα πράγματά σου. Δεν ξέρω που είσαι. Καλά θα τα βρω μόνος. Να δω λίγο που είσαι στο τέτοιο, στο κινητό σου. Εδώ έχει φακό. Βρες και τους άλλους φακούς. Ακολουθήσεις. Ναι, ακολούθα φακούς. Το ξέρω αυτό εδώ πέρα το μέρος. Έτσι το δεν βλέπω καλά. Τι έγινε ρε παιδιά, σήμερα δεν μπορώ να παίξω καλά. Τέλος πάντων. Μάλλον βρήκα. Το βρήκες? Εκεί ξέρω που είναι το, μάλλον το βρήκα. Εδώ. Α, ναι. Μπράβο, πες εκεί μέσα. Λοιπόν παιδιά. Θα πάω με το τρένο. Ωραία. Περίμενε γιατί... Βασικά. Κάνω τρένο. Λοιπόν παιδιά. Αν σας είχα δείξει, εγώ παιδιά έχω ένα μαγαζάκι. Είναι μόνο δικό μου, δεν είναι των παιδιών. Και είναι ακριβώς αυτό. Και εδώ μέσα παιδιά. Και εγώ πέφτω σε μια τρύπα στη σπηλιά. Ναι, έχω φτιάξει μια τρύπα, τώρα θα σας τη δείξω αργότερα. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Και εδώ πέρα στο μαγαζάκι έχω βάλει σπαθιά από αυτή τη μεριά, από αυτή. Και εδώ πέρα μόνο πίκαξ. Και εδώ πέρα απλά με πληρώνουν. Θα το πάρω αυτό. Γιατί είχαμε κάνει ένα τσακωμό με τον Κώστα. Για μου το. Περνά. Επειδή δεν μ' άφησε να πάμε. Για μου το. Κολλάει το κινητό. Βασικά γλιστράει το χέρι μου. Και αυτό. Λοιπόν. Και τώρα έρχεται ο Κώστας. Ναι, έρχεται ο Κώστας σπίτι. Και μόλις έρθει θα τα ξαναπούμε εκεί. Γιατί δεν θέλω να χάνουμε ώρα από το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, είμαστε εδώ πέρα και χτίζουμε σπιτάκια, καλά μεγάλα σπίτια. Ο Κώστας είναι από εκεί και χτίζει το δικό του σπίτι, εγώ χτίζω από εδώ. Και λογικά θα υπάρχει και δεύτερο part γιατί είναι πολύ μεγάλα. Λοιπόν, και θέλω να πάω απέναντι οπωσδήποτε. Λοιπόν, ας σπάσω αυτό και αυτό. Και ας ανέβω εδώ πάνω. Μετά θα δούμε στο τέλος ποιος έκανε ένα καλό σπίτι. Και δεν μέτρησα πόσο ψηλό είναι αυτό. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Νομίζω εκεί πρέπει να είναι καλά. Και είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7-4 έχεις. Ναι. Οκ. Ωραία. Πάνω το κοιτάξω για από εδώ να ξέρω ακριβώς. Και είναι... εδώ είναι 3. Λοιπόν, θα το ανεβάσω κι άλλο γιατί το χρειάζομαι. Θέλω να ρεβεί. Λοιπόν, πάρω και αυτό το κάτω. Δεν έχουμε πολύ ξύλο. Το έχουμε τελειώσει όλο το περισσότερο δηλαδή στο μικρό σπιτάκι εκεί πέρα και... Είναι μικρό. Λοιπόν,
Εδώ. Καλά, θα τα μαζέψω μετά από κάτω. Σπάσε. Όπα, σπάσε. Λοιπόν, και πάμε μέχρι από εκεί. Βλέπουμε το Κώστα εδώ πέρα που κτίζει. Και δεν μιλάει και καθόλου ο Κώστας. Τι. Δεν μιλάς καθόλου. Τον Κώστα... Όταν καταφέρω να φτιάξω ένα μεγάλο σπίτι. Αλλά τα καταφέρω. Όλοι αυτό κάνουν. Και εγώ σου άφησα τόσο πολύ χώρο, ρε φίλε. Εγώ έχω. Λοιπόν, Εγώ τότε. fuck. Έχω και αυτό. Μπορεί και να μην μου φτάσουν, ρε φίλε. Γιατί είναι αρκετά μεγάλο σπίτι και θέλει τουλάχιστον 4 στάκα από ξύλο. Οπότε ναι. Ατέλει σε βλέπω. Και εγώ σε βλέπω που κτίζεις το σπίτι σου. Όπα. Οκ. Τώρα ξέρω τι θα κάνω. Είναι λίγο δύσκολο αυτό που κάνω τώρα. Γιατί... Και εγώ και το δικό μου είναι δύσκολο. εντάξει. Γιατί εγώ μπορώ να το κάνω σαν κάστρο. Σαν κάστρο. Εσύ το πήγες πολύ μακριά. Sorry. Ωραία. Και... ορίστε. Και από εδώ. Έχω κουραστεί, παιδιά, ήδη. Με έχει κουράσει πολύ αυτό το σπίτι. Και δεν αρχίσαμε τώρα, να φανταστείτε, πιο πριν. Για με κουράζεσαι πατή που θα κάνεις λίγο υπομονή. Υπομονή έχω χτίσει Θα μας πολύ. πάρει λίγη μέρα να το φτιάξουμε. Λίγη μέρα. Εγώ είμαι σχεδόν καλά ούτε το μισό, αλλά τέλος πάντων. Βρήκα τρόπο, ρε. Συγγνώμη αν ακούγεται αν είναι μυστήρας, μα κάνει ζέστη. Καλά, όχι πολύ ζέστη, αλλά εντάξει. Έτυχε σήμερα να μην κάνει ζέστη. Λοιπόν, από εδώ. Τώρα, αυτό θα γίνει ένα μικρό δωμάτιο. Και το δωμάτιο αυτό θα είναι έτσι, ωραία. Είναι ένα αρκετά μικρό δωμάτιο, τέλος πάντων. Μπορούμε κιόλας να το ανοίξουμε κάπως έτσι. Τι κάνω, δεν πρέπει να το κάνω αυτό, παιδιά, γιατί θα μπει με τέτοιο, όπως το λένε, spruce stone, stone brick, συγγνώμη. Θα πάει έτσι και μετά αυτό θα ανεβεί εδώ και μετά εδώ θα μπει spruce, τι λέω, το σοβαρά τώρα, Βαγγέλη, stone brick και πάλι ξύλο. Και το ξύλο θα πάει έτσι, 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 έτσι. Γιατί έχω κουραστεί. Κώστα, πρέπει να κάνεις υπομονή. Μα τη γράφεις, Ναι, σωστά. ναι, σαν τη γράφω. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ρε, να τη γράφω άτομα. Μ' αρέσει πολύ, Κώστα. Και εσύ αντιγράφεις εμένα. Λοιπόν. Και τώρα εδώ πάει πάλι έτσι ξύλο. Που θα μου τελειώσει. Έτσι. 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 Εδώ θα μπει η πόρτα. Η καλή μας η πορτούλα. Κιόλας τελείωσε. Όχι ρε, απλά κάνω δωμάτιο. Όσο. Και εδώ μεγάλο έτσι. το σπίτι μου. Και θα έχει 2 πόρτες, παιδιά. Και τι κάνεις με προσέχει. Κάνω το σπίτι μου. Όλο το πρωί θα τελειώσει. Το πρωί.
Ναι, καλά. Ωραία. Τώρα... Αχ, εδώ ξέρω τι θα πει. Θα έχει από παντού πόρτες, γιατί εδώ πέρα θα είναι και τέτοιο, όπως το λένε, μια μικρή αυλή. Θα μπουν και έτσι αυτά δύο εδώ πέρα και αυτό θα το γεμίσουμε. Λοιπόν, θέλουμε ξύλο, πρέπει να πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Fuck my life. Δεν έχουμε πολύ ξύλο, παιδιά. Ο Κώστας δεν χρησιμοποιεί ξύλο για αυτή ο Κώστας... Χρησιμοποιώ πέτρινα. Ναι, χρησιμοποιεί μόνο πέτρινα και δεν χρησιμοποιεί Για να είναι ξύλο. διενό το σπίτι. Ναι, το ξέρεις ότι δεν σπάνε τα σπίτια στο Minecraft. Δεν σπάνε τα σπίτια στο Minecraft. Και εδώ, παιδιά, πάλι μιλάω. Λοιπόν, και εδώ, παιδιά, θα μπει τζάμι. Αμώ το πούμε. Μην τσατίζεσαι. Μα εκνευρίζομαι επειδή... Επειδή τι. Κάνεις μαλακίες. Ναι. Ναι, εντάξει, αφού κάνεις τόσο πολλές μαλακίες. Λες και ναι. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, αυτό εδώ πέρα θα γίνει όπως και το άλλο. Ποιο άλλο. Να μην σε νοιάζει, κάνω το δικό μου build, εντάξει. Μην μιλάς έτσι, Καλά, άντε, συγγνώμη. Θα σου μιλάω πιο άσχημα άλλη φορά. Ξέχασα ότι θες άσχημα να σου μιλάμε. Συγγνώμη, εντάξει. Μην με παρεξηγείς. Δεν πειράζει. Α, δεν πειράζει, εντάξει. Κώστα, έχεις έστω και λίγο ξύλο. Δεν έχω ξύλο. Ακέλη, τι έκανες πριν να μου κοιτάξεις το σπίτι. Όχι, είπα να μαζέψω ξύλο. Ρε Κώστα, τι έχεις μανία, κανείς δεν θέλει να σου κλέψει το build. Είσαι άχρηστος builder. Κανείς δεν θα κοίταγε το σπίτι σου. Αλλά θα το δουν μετά τα παιδιά. Γι' αυτό να κάνετε μια παύση και να το κλείσετε αργότερα, όχι τώρα, που θα πάμε να δείξουμε το σπίτι. Ή βασικά στο δεύτερο πάρτι. Κώστα, ένα σκελετωμένο άλλο. Άμα θες πάρτο. Έχω σέλα. Θα σε φροντίζω. Α, όχι, έχω πανοπλία. Έχω και σέλα. Πάμε να το φέρουμε. Και στο... Συγγνώμη, μπαταρία μου. Πάμε να φέρουμε σέλα. Περιμένετε. Λοιπόν, παιδιά, δεν μπορώ να βρω κάποια σέλα. Γιατί δεν έχω. Ήμουν σίγουρος κάπου πρέπει να την έχω. Γι' αυτό θα τα πούμε στο επόμενο part μαζί με τον Κώστα. Πες ένα γεια. Γεια. Και... Λάθος, θα πρέπει να το πεις μετά. Τέλος πάντων. Όπα. Τέλος πάντων. Θα τα πούμε στο επόμενο... Μόλις ανέβω. Θα τα πούμε μόλις ανέβω. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο part Minecraft. Τελικά αυτό δεν ήταν όπως είχα υποσχεθεί για το spawner, πώς να το φτιάχνετε. Αλλά μετά από το επόμενο το υπόσχομαι ότι θα είναι το spawner. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο part. Γεια σας. Γεια. Πιο δυνατά. Με κοιτάς ρε τσίπες, γεια. Γεια.